Ιαπωνίας ζούσαν δύο αχώριστοι φίλοι, το καπιμπάρα, δηλαδή ο υδρόχειρος, και ένα μικρό ψαράκι. Μία μέρα έπιασε πικαριά στο δάσος και αποφασίσανε να φύγουν από τον καμένο τόπο. Κολυμπώντας, αρχίζανε να φύγαν. Στην αρχή ταξίδεψαν και έφτασαν στο Νούπε Πινιό στην Ελλάδα. Το στενοχωρημένο ψαράκι κολυμπούσε ανάμεσα από τα ορμητικά νερά του ποταμού γρήγορα. Σε αντίθεση με το καπιμπάρα που κολυμπούσε προσεκτικά γιατί ήταν φοβισμένο. Και ξαφνικά, στον πυθμένα του ποταμού Πινιού συνάντησαν ένα ράνι σολομό. Αφού τον πλησίασαν, σκέφτηκαν ότι έπρεπε να βρουν έναν τρόπο για να τον βοηθήσουν. Kapibara i mała rybka pomogły łososiowi oczyścić jego rany i zostały z nim, aż poczuł się lepiej. Potem wszyscy razem popłynęli w dół rzeki Pinos. Dotarli do Larisy i poznali greckie zwierzęta rzeczne, żółwia, kaczkę i żabę. Przyjaciele zorganizowali małe przyjęcie nad rzeką, śpiewali piosenki, tańczyli i jedli słodkie jagody. Łosoś był szczęśliwy i powiedział: dziękuję wam, przyjaciele. Kapibara uśmiechnęła się i mocno go przytuliła. Mała rybka pluskała się i mocno go przytuliła. Mała rybka pluskała się w wodzie i śmiała. Wszyscy spędzili wspaniały dzień w Lalisie. Ο καπιμπάρα και το μικρό ψαράκι συνέχισαν το ταξίδι τους, αφήνοντας πίσω τους καινούριους τους φίλους, και κατέληξαν σε μια δίγλα στην πόλη των Ιωαννίνων. Κουρασμένοι και πεινασμένοι βρήκαν ένα ήρεμο μέρος να ξαποστάσουν. Εκεί ξαφνικά ένα μακρύ χέλι τους πλησίασε και τους φώναξε. Τι κάνετε στη λίμνη μου? Τα καημένα, τα animaείς φοβήθηκαν και απάντησαν: να συγχωρείς, δεν έχουμε κογιού. Το χέλι χαμογέλασε πονηρά και τους κάλεσε στην καλύβα του. Ο καπιμπάρα και το μινόι ήταν σε δίλημμα τι να απαντήσουν. Οι δύο φρέτς κοιτάχτηκαν τρομαγμένοι και κατάλαβαν ότι δεν έπρεπε να μπουν στη σπηλιά, λέγοντας ο ένας τον άλλον: αυτός θα μας φάει, κολυμπώντας γρήγορα για να ξεφύγουν. Βουτάει ξαφνικά στη λίμνη ένα θαλασσοπούλι και αρπάζει το μήνο. Άπι, άπι, φωνάζει, και ο καπιμπάρα έτρεχε όσο πιο γρήγορα μπορούσε για να μην χάσει το ψαράκι από τα μάτια του. Capibara skrēja ātri virs kājas spēja. Putns lidoja uz savu līgstu, tā bija kāja, kura savā garā knabī bija satvēruši mazo zivtiņu, bet zivtiņa bija tik kustīga, ka izlocījās no knābja un strauji krita zemē. Kapibara zivtiņa notvēra ar savas mīkstās
muguras un nekavējoties nesa atpakaļ ūdeni. Mazā zivs bija laimīga, ka dzīva, sveika un vesela ir atgriezusies atpakaļ pie drauga kapibaras. Mazā zivtne teica: Tu esi mans varonis. Kapibara atbildēja: Īsts draugs nekad otru neatstās. Nelīmē. Šo sarunu dzirdēja vientur krabis, kurš sāka raudāt. Man nekad nav bijuši īsti draugi. Me võime olla su sõbrad. Kapibara, väike kala ja krabi jätkasid kolmekesi teekonda ja jõudsid lõpuks mere äärde. Just siis maandus nende ette uhke kotkas, tiivad laiali. Meil on täna rannas pallimats ja üks meeskond on puudu. Teid on just paras arv. Kapibara hüüdis: teeme ära, ja nad läksid palli mängima. Te olite suurepärased, kuulutas kotkas. A capivara, o peixe e o caranguejo são grandes amigos Pegita-Sele. Decidiram fazer uma jangada para viajarem. E todos juntos limparam a praia, encontraram madeiras para fazer sua jangada, a continuarem a sua viagem. Táxi de Samassa θάλασσα ένιωσα ότι αυτό που τους έλειπε ήταν ένα ζεστό σπιτικό. Ο έρωτας τους πρότεινε να πάνε στην πορτογαλία. Έχω μία απόψη να χρησιμοποιήσουμε τα ξύλα της Ινδίας για να φτιάξουμε το σπίτι. Μαζί πάμε στην Πορτογαλία να φτιάξουμε σπιτάκι με την Πορτογαλία. Έτσι διαδικήσαμε εμείς προφέτω και αυτή τα παπουτσιά.